Γεια σας παιδιά, Kilo Games εδώ και σήμερα θα κάνουμε ακόμη ένα βίντεο Clash Royale. Το πρώτο μου βίντεο Clash Royale θα σας δείξω τους παίχτες. Είμαι αρένα 4, ήμουνα βασικά αρένα 5 αλλά κατέβηκα. Λοιπόν, θα σας δείξω. Έχω Skeleton Army, Goblin Barrel, Arrows, Giant Skeleton, Mirror, Fireball, Mini P.E.K.K.A, Knight, αυτές εδώ, Goblins, Giant, Lightning, Witch, Valkyrie, Bomber, Musketeer, Baby Dragon, Speed Goblins, Goblins Hot, Minions, αυτά τα τρία, Skeletons, αυτά τα τρία, Bomb Tower, Tombstone, Balloon, Barbarians, Cannon, Barbarians Hot, Rocket, X-Bow, Rage, Minions Horde, Tesla, Hot Grinder, Inferno Tower, P.E.K.K.A, Freeze, Fire Spirits, Zap που δεν είναι καλό, Wizard και αυτό το Fortnite. Δεν ξέρω. Κοιτάξτε τι μου δίνει. Τι κάρτες που μου δίνει αυτές. Λοιπόν, έχω φτιάξει μια δικιά μου ομάδα. Αυτός είναι ο Πάνος 357. Εδώ είναι ο Κώστας, εδώ είναι ο Κακός Χαμός. Κρίσπι το γυράκι. Δεν μπαίνεις καθόλου μέσα, κοιτάξτε τι έχει. Αυτός εδώ δεν ξέρω. Electro Wizard, Tornado, Ram, δεν ξέρω τι ήταν αυτά. Αυτήν. Fireball, εντάξει. The Lord. Και P.E.K.K.A, τον έχω εγώ. Από αυτά έχω μόνο τα δύο. Τα υπόλοιπα τα έχω. Λοιπόν, θέλω ένα level για να κλειδώσω. Για να παίζω το παιχνίδι. Και πάμε να παίξουμε ένα μπάδι. Σε λίγο θα πρέπει να παίξουμε ένα μπάδι. Τα λεφτά δεν ξέρω ποιος τα χάλασε. Εντάξει, είμαι πρώτος. Εντάξει. Τα games τα μαζεύω. Οι γυμνοί μου λένε ότι άμα αποκλειστώ από τουρνουά μετά πρέπει να δώσω 10 για να ξαναπαίξω. Οπότε τα μαζεύω για να παίζω. Πάω 5, θα το πάω 5 level τα minions. Θα το πάω 6 level. Πάω σε level το Bomb Tower. Σιγά σιγά, σήμερα πριν λίγο πήγα 2 level το Lightning. Έχω και μια φωτογραφία, να σας τη δείξω. Lightning από free chest για 2 level. Κοντεύουμε σιγά σιγά. Θα μπορούσαμε να πάμε το Zap. Και πάμε να παίξουμε. Όχι, δεν θέλω να πάει. Δεν ήθελα να πάει. Και λογικά είμαστε YouTube, ήταν YouTube.
Ωραία. Αυτό. Άλλο. Αυτό γιατί το έβαλε. Δεν το ξέρω. Βάλουμε Giants. Βάλουμε Giants Skeleton. Αλλά θα μας το πάρουνε. Βάζουμε το πρόγραμμα. Και έτοιμο. Τη βόμβα. Κοιτάξτε πόσο δεσικά στη βόμβα. Εντάξει, το πήραμε. Εντάξει. Τώρα το πήραμε. Μπούμ. Βάζουμε fireball. Και τώρα βάλουμε fireball από το νερό. Δηλαδή διπλή. Βάζουμε και εδώ. Βάζουμε. Οπ. Παίζω τώρα το YouTube. Βάλουμε το Giants Skeleton. Το πει αυτός, εντάξει, συνδεδεμένο. Λοιπόν, εμείς τώρα θα βάλουμε. Γιατί δεν ξέρω να κάνει τριτόνι. Ωραία, το παίρνουμε, το παίρνουμε εδώ. Βάζουμε το νερό. Θα χάσουμε παιδιά. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Βασικά πειράζει. Δηλαδή όταν δεν κάνω βίντεο δεν με έχετε δει πως το έχω τραγίσει στο κινητό. Όχι, θα την κάνω αρχηγό. Κοίτα ρε φίλε, έχει Barbarians Hot μέσα. Κάνουν. Αυτός τον ξέρω. Τον είπα να μην βάλει Barbarians Hot. Ούτε κάνουν, δεν κάνουν δουλειά. Δύο μέρες λογικά θα το ανοίξουμε. Θα τα ανοίξουμε. Θα μας βγει για να παίξουμε. Για να παίζουμε μπάσκετ και να κάνουμε. Παίζουμε με έναν Mega Titan. Λοιπόν, αυτά τα είχα έξω. Το είχα έξω. Ένα μπούμ. 3 level. Εντάξει, δεν έφτασε πολύ. Θα μας το πάρουμε τώρα. Κοιτάξτε, κοιτάξτε πώς θα σκάσει. Μπορούμε να το πάρουμε. Όχι, για λίγο. Θα βάλουμε Goblin Barrel. Άντε, το πήρα κι εγώ, το πήρε κι αυτός. Βάλουμε από εκεί Prince. Θα σκοτωθεί πρώτος αυτός. Ωραία φίλε. Fail.
fails. Εδώ θα βρεθούμε εδώ μας κάνει. Αν πάει μέχρι εκεί, θα σκάσει πολύ. Και όχι δεν θα πάει. Θα κάνει ένα λίγο goblin. Ένα boom. Σωστή. Φυσικά αξίζει περισσότερο λίγο goblin viral. Τόσο είναι βάλει άλλο. Πρέπει να βάλω lighting τώρα. Μετά χρειάζεται λίγο το lighting. Βάζουμε άλλος εδώ. Βάζουμε να βάλει τώρα. Δεν το προλάβουμε, δεν νοιάζει. Και χάσαμε η φορμάστα. Και να κάνουμε το 3 level. Warriors King 4. Ωραία ομάδα βρήκες να βάλεις. Warriors King 4. Την ομάδα μας την έχουμε αλλάσει. Την έχουμε ονομάσει Αλάρα. Λοιπόν, και πρέπει να πάω 3 level τον Prince 2000 και μου δίνει 100. Κάνει dash 539. Θα μου δώσει να τον πάω συν 53. Θα μου δώσει damage από 269 συν 27. Φανταστείτε πόσο θα σκάσει. Και damage, αυτό από κάτω από το damage, από 179 συν 18. Και το hit και τα hit points από 1210 συν 121. Ωραία Prince. Το Prince τον είχα τύχει. Η τυχαίνης Prince, η Baby Dragon, η Witch. Εγώ έτυχα το Prince και είμαι πολύ τυχερός που έτυχα. Κοιτάξτε τη ζωή που τα hit. Ένα level 1100 damage 2045 245. Sorry, μπερδεύτηκα. Και το άλλο damage 490, ενώ τώρα είναι 500 κάτι. Να η τύχη 75. Να η τύχη 75. Το damage είχε, το άλλο το damage είχε 68. Τώρα πόσο είναι? Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Έχω λίγα κύπελα. Κάντε και ένα like. Και μου γράψτε στα σχόλια κάτω, comments, τι παιχνίδι θέλετε να παίξω. Λοιπόν, θα κάνω ακόμη ένα ή 2 βίντεο. Λογικά 2, ένα Clash Royale ακόμη και ένα Dream League Soccer. Το βίντεο, γεια σας.